Μάθημα 1. Επιλογές μόδας. Θα ήθελα επίσης να βρω ένα φόρεμα με κολακευτική σιλουέτα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα καλά εφαρμοστό φόρεμα μπορεί να ενισχύσει σημαντικά την αυτοπεποίθηση κάποιου. Ακριβώς. Πιστεύω ότι η σωστή σιλουέτα μπορεί να μεταμορφώσει εντελώς ένα ρούχο. Ναι. Το παν είναι να βρεις αυτό που συμπληρώνει το σχήμα και το στυλ σου. Ίσως θα πρέπει να εξερευνήσουμε διαφορετικά στυλ μαζί για να δούμε τι λειτουργεί καλύτερα. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Η δοκιμή διαφόρων επιλογών μπορεί να είναι πολύ διασκεδαστική. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι ανακαλύπτουμε στο κατάστημα. Εδώ είναι να βρείτε το τέλειο φόρεμα που σας κάνει να νιώθετε υπέροχα. Απολύτως. Ας κάνουμε αυτή μια ξέχαστη περιπέτεια αγορών. Μάθημα 2. Οδηγός αγορών. Από πού να ξεκινήσετε με όλες αυτές τις επιλογές? Μην ανησυχείτε. Αυτό το κατάστημα έχει μεγάλη ποικιλία. Ας κοιτάξουμε γύρω μας. Αυτό ακούγεται ενθαρρυντικό. Συχνά νιώθω ότι κατακλείζομαι από πάρα πολλές επιλογές. Είναι κατανοητό. Θεωρώ ότι το να αφιερώσεις λίγα λεπτά για να περιηγηθείς βοηθάει να το περιορίσεις. Ναι. Θα έχω ανοιχτό μυαλό και θα δω τι μου τραβάει το μάτι. Ακριβώς. Μπορεί να ανακαλύψετε κάτι απροσδόκητο που αγαπάτε απόλυτα. Ανυπομονώ για αυτή την περιπέτεια. Εδώ είναι να βρείτε υπέροχα κομμάτια που φωτίζουν τις γκαρνταρόμπες μας. Πράγματι. Ας ξεκινήσει το ξεφάντωμα των αγορών. Μάθημα 3. Ιστορία του Wimbledon. Είναι ενδιαφέρον ότι το Wimbledon επέτρεψε σε επαγγελματίες αμέσως μετά την έναρξη της περιοδίας του King. Αυτό είναι αξιοσημείωτο. Δείχνει πως το άθλημα έχει εξελιχθεί με την πάροδο του χρόνου. Ναι. Η ένταξη επαγγελματιών παικτών έχει αναμφίβολα ανεβάσει το επίπεδο του ανταγωνισμού. Απολύτως. Προσελκύει ευρύτερο κοινό και ενισχύει τον ενθουσιασμό των αγώνων. Συχνά αναρωτιέμαι πως έχει αλλάξει η δυναμική του παιχνιδιού από τότε. Είναι συναρπαστικό. Νέες στρατηγικές και τεχνικές εμφανίζονται με κάθε γενιά παικτών. Ίσως θα πρέπει να εξερευνήσουμε την ιστορία του τένις και τον αντίκτυπό του στο σύγχρονο παιχνίδι. Ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Ας αποκαλύψουμε τις ιστορίες πίσω από το άθλημα. Εδώ είναι για να γιορτάσουμε την πλούσια ιστορία του τένις και την εξέλιξή του. Μάθημα 4. Δείπνο. Υπάρχει ένα τραπέζι και καρέκλες στη τραπεζαρία, τις οποίες χρησιμοποιούμε κάθε φορά που έχουμε επισκέπτες για δείπνο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μια καλά διαμορφωμένη τραπεζαρία δημιουργεί πάντα μια φιλόξενη ατμόσφαιρα. Πράγματι. Είναι όπου μοιραζόμαστε όχι μόνο φαγητό, αλλά και γέλιο και ιστορίες. Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να μαζεύεστε γύρω από ένα τραπέζι, να απολαμβάνετε ο ένας την παρέα του άλλου. Επιπλέον, πάντα βρίσκω ότι τα γεύματα έχουν καλύτερη γεύση όταν τα μοιράζεσαι με φίλους. Συμφωνώ απόλυτα. Μετατρέπει ένα απλό δείπνο σε μια ξέχαστη περίσταση. Ίσως θα έπρεπε να προγραμματίσουμε ένα δείπνο σύντομα. Θα ήθελα πολύ να δείξω τις μαγειρικές μου ικανότητες. Μια υπέροχη ιδέα. Θα μπορούσα να βοηθήσω με τη διακόσμηση για να γίνει ακόμα πιο ελκυστικό. Ορίστε για απολαυστικά δείπνα γεμάτα με καλό φαγητό και υπέροχη παρέα. Μάθημα 5.
δημοκρατία και υπευθυνότητα. Ήρθαμε εδώ για να συζητήσουμε τι μας έστειλαν εδώ να κάνουμε. Είναι ζωτική σημασίας για την κοινότητά μας. Απολύτως. Η σημασία της δημοκρατίας δεν μπορεί να υπερεκτιμηθεί. Πιστεύω ότι η ενεργό συμμετοχή είναι απαραίτητη για μια κμάζωσα κοινωνία. Ναι, και είναι δική μας ευθύνη να εκπαιδεύσουμε τους άλλους για τη σημασία του. Μερικές φορές αναρωτιέμαι πώς μπορούμε να εμπλέξουμε περισσότερους ανθρώπους στη δημοκρατική διαδικασία. Ίσως η οργάνωση κοινοτικών εκδηλώσεων για την ευαισθητοποίηση θα μπορούσε να είναι αποτελεσματική. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα μπορούσε να ενθαρρύνει το διάλογο και τη συμμετοχή. Ας σκεφτούμε ορισμένα θέματα που θα έχουν απήχηση στην κοινότητά μας. Εδώ πρέπει να καλλιεργήσουμε το αίσθημα ευθύνης και ενδυνάμωση σε όλους. Μάθημα 6. Λίμνη Σινκλέρ. Το Mason of Lake Sinclair είναι ένα αρκετά ενδιαφέρον θέμα. Συνδέεται με τη λίμνη Erie από τον ποταμό Detroit. Ναι, είναι συναρπαστικό πως αυτά τα σώματα νερού συνδέονται μεταξύ τους. Προσβασιμότητα που παρέχει σε σκάφη και ψυχαγωγικές δραστηριότητες είναι αξιοσημείωτη. Απολύτως. Πρέπει να είναι υπέροχο για ψάρεμα και για θαλάσσια σπορ. Πιστεύω ότι το τοπίο γύρω από αυτές τις λίμνες κόβει την ανάσα, ειδικά κατά τη διάρκεια του ηλιοβασιλέματος. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ίσως θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη για να απολαύσουμε τη φυσική ομορφιά. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Μια μέρα δίπλα στο νερό θα μπορούσε να είναι αρκετά αναζωογονητική. Ας μην ξεχάσουμε να ετοιμάσουμε ένα πικνίκ. Θα έκανε την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Εδώ είναι για να εξερευνήσετε τα θαύματα των τοπικών λιμνών μας. Μάθημα 7. Μένοντας ψύχρεμος. Σε μια μέρα με αέρα, μερικοί άνθρωποι προσπαθούν να παραμείνουν δροσεροί απολαμβάνοντας τον καθαρό αέρα. Ναι. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να βρίσκεσαι σε εξωτερικούς χώρους όταν φουσκώνει το αεράκι. Συχνά ανακαλύπτω ότι ο αέρας μπορεί να κάνει ακόμα και τις πιο ζεστές μέρες να νιώθουν υποφερτές. Απολύτως. Είναι ο τρόπος της φύσης να προσφέρει λίγη ανακούφιση από τη ζέστη. Ίσως θα έπρεπε να προγραμματίσουμε ένα πικνίκ για μία από αυτές τις δροσερές μέρες. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ένα πικνίκ στο πάρκο με τον αέρα στα μαλλιά μας θα ήταν απολαυστικό. Θα μπορούσαμε να φέρουμε μερικά δροσιστικά ποτά και ελαφριά σνακ για να τα απολαύσετε. Ναι. Ας κάνουμε μια διασκεδαστική έξοδο γεμάτη γέλιο και χαλάρωση. Να αγκαλιάσετε την ομορφιά της φύσης σε όλες τις μορφές της. Μάθημα 8. Ενσυνείδητη διατροφή. Το να κάνουμε τη διαφορά στην υγεία μας είναι απαραίτητο, δεν νομίζετε? Οριστικά. Η προσεκτική διατροφή βοηθά στην πρόληψη πολλών προβλημάτων υγείας. Ναι, μας ενθαρρύνει να προσέχουμε τι καταναλώνουμε και πώς μας επηρεάζει. Συχνά διαπιστώνω ότι το να γνωρίζω τις διατροφικές μου συνήθειες οδηγεί σε καλύτερες επιλογές. Ακριβώς. Μπορεί να μεταμορφώσει τη σχέση μας με το φαγητό σε κάτι πιο θετικό. Ίσως θα πρέπει να μοιραστούμε μερικές συμβουλές για το πώς να εξασκούμε την προσεκτική διατροφή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι απλές αλλαγές μπορούν να έχουν βαθιά επίδραση στην υγεία μας. Ας εμπνεύσουμε ο ένας τον άλλον να κάνουμε πιο υγιεινές επιλογές στην καθημερινότητά μας. Εδώ είναι να αγκαλιάσετε την προσεκτική διατροφή για ένα πιο υγιές μέλλον. Μάθημα 9. Κουτί μνήμης.
Η δημιουργία ενός κουτιού μνήμης ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Πράγματι. Κάποιες συμβουλές για το τι να συμπεριλάβω σε αυτό. Απλώς επιλέξτε αντικείμενα που έχουν προσωπική σημασία για εσάς. Κάνει το κουτί πραγματικά μοναδικό. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή. Θα μπορούσα να συμπεριλάβω φωτογραφίες, γράμματα και μικρά αναμνηστικά. Ναι. Κάθε στοιχείο θα ξυπνήσει αναμνήσεις που είναι ξεχωριστές για εσάς. Λατρεύω την ιδέα να έχω έναν απτό τρόπο να αγαπάς αυτές τις στιγμές. Γίνεται μια όμορφη συλλογή από τις εμπειρίες της ζωής σας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ίσως θα έπρεπε ο καθένας να δημιουργήσει ένα και να μοιραστούμε τις ιστορίες μας αργότερα. Εδώ είναι να καταγράψουμε αναμνήσεις και να γιορτάσουμε τα ταξίδια μας. Μάθημα 10. Ειδικές προσφορές. Έχετε κάποιες ειδικές προσφορές διαθέσιμες αυτή τη στιγμή? Θα ελέγξω την ιστοσελίδα τους. Μερικές φορές έχουν φανταστικές προσφορές στη λίστα. Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Εκτιμώ πάντα μια καλή συμφωνία. Απολύτως. Σε ποιον δεν αρέσει να εξοικονομεί λίγα χρήματα όταν ψωνίζει? Θεωρώ ότι οι ειδικές προσφορές συχνά οδηγούν σε απροσδόκητους θησαυρούς επίσης. Ναι. Είναι σαν να ανακαλύπτεις ένα κρυμμένο στολίδι σε ένα κλάσμα της τιμής. Ας εξερευνήσουμε τι προσφορές μπορούμε να βρούμε μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος. Εδώ είναι για να βρείτε μερικές εξαιρετικές προσφορές στην περιπέτεια αγορών μας. Πράγματι. Το ταξίδι μας να είναι και ευχάριστο και οικονομικό. Μάθημα 11. Τρέχοντα γεγονότα. Έχετε ακούσει για τις πρόσφατες διαδηλώσεις που έγιναν στην πόλη? Ναι, το έκανα. Είναι αξιοσημείωτο πως οι άνθρωποι ενώνονται για έναν σκοπό. Απολύτως. Τονίζει τη δύναμη των συλλογικών φωνών στην υπεράσπιση της αλλαγής. Συμφωνώ. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις άτομα παθιασμένα να κάνουν τη διαφορά. Αναρωτιέμαι πως αυτές οι κινήσεις θα επηρεάσουν τις μελλοντικές πολιτικές. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Είναι σημαντικό τέτοιες ενέργειες να οδηγούν σε ουσιαστικό διάλογο. Ίσως θα έπρεπε να παρακολουθήσουμε μια τοπική συζήτηση για να αποκτήσουμε περισσότερη εικόνα για αυτά τα ζητήματα. Ακούγεται σαν υπέροχη ιδέα. Η ενημέρωση είναι ζωτική σημασίας στη σημερινή κοινωνία. Να συμμετέχουμε σε ουσιαστικές συζητήσεις για τον κόσμο γύρω μας. Μάθημα 12. Κομική παράσταση. Αλήθεια, τι ήταν αυτό? Λοιπόν, έβλεπα μια κομική εκπομπή και με έκανε να γελάσω δυνατά. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Τίποτα δεν ξεπερνά το καλό γέλιο για να σου φτιάξει τη διάθεση. Απολύτως. Ο κωμικός είχε ένα μοναδικό τρόπο να αφηγείται ιστορίες που ήταν απίστευτα συγγενείς. Μου αρέσει όταν οι κωμικοί μπορούν να συνδεθούν με το κοινό τους σε τόσο προσωπικό επίπεδο. Ναι. Κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Ίσως θα έπρεπε να πάμε να δούμε μια ζωντανή κωμική εκπομπή μαζί κάποια στιγμή. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η ενέργεια ενός ζωντανού κοινού προσθέτει τόσα πολλά στην εμπειρία. Να μοιράζεστε το γέλιο και να απολαύσετε την πιο ανάλαφρη πλευρά της ζωής. Μάθημα 13. Εθνικό Πάρκο Yellowstone. Το μεγαλείο του Yellowstone κόβει την ανάσα. Είναι αξιοσημείωτο πως έγινε εθνικός δρυμός.
Ναι, η προσπάθεια για προστασία τέτοιας φυσικής ομορφιάς είναι αξιέπαινη. Πιστεύω ότι δημιουργήθηκε ως απάντηση στην ανάγκη για διατήρηση στα τέλη του 19ου αιώνα. Απολύτως. Οι άνθρωποι αναγνώρισαν τη σημασία της διατήρησης αυτών των θαυμάτων για τις μελλοντικές γενιές. Θα ήθελα πολύ να επισκεφθώ και να παρακολουθήσω τα γεωθερμικά χαρακτηριστικά και την άγρια ζωή από πρώτο χέρι. Ακούγεται σαν φανταστικό σχέδιο. Η εξερεύνηση του πάρκου θα ήταν μια περιπέτεια ζωής. Ας κάνουμε μια λίστα με τα αξιοθέατα που πρέπει να δούμε στο Yellowstone για το ταξίδι μας. Να προγραμματίσετε ένα αξέχαστο ταξίδι στα θαύματα της φύσης. Ναι. Ήθε οι περιπέτειές μας να είναι γεμάτες δέος και εκτίμηση για τους υπέροχους εξωτερικούς χώρους. Μάθημα 14. Πρόσβαση στην ευκολία. Ναι, είναι εύκολο στη χρήση. Θα έχετε το δικό σας κλειδί για πρόσβαση σε αυτό. Αυτό είναι φανταστικό. Το να έχετε το δικό σας κλειδί προσθέτει ένα επίπεδο άνεσης που είναι αρκετά ελκυστικό. Απολύτως. Σημαίνει ότι μπορείς να έρχεσαι και να φεύγεις όπως θέλεις χωρίς να περιμένεις κανέναν. Εκτιμώ αυτό το είδος ελευθερίας. Κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο απλό. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να έχετε επισκέπτες χωρίς να ανησυχείτε για το συντονισμό των χρονοδιαγραμμάτων. Μπορώ να φανταστώ την ευκολία που προσφέρει για τη φιλοξενία συγκεντρώσεων. Πράγματι. Μετατρέπει το χώρο σας σε ένα φιλόξενο καταφύγιο για φίλους και οικογένεια. Να έχουμε το δικό μας μικρό καταφύγιο που μπορούμε να απολαύσουμε οποιαδήποτε στιγμή. Ναι. Ήθε να είναι γεμάτο γέλιο και όμορφες αναμνήσεις. Μάθημα 15. Εξερευνώντας την Καλιφόρνια. Σίγουρα στη λίστα μου. Έχετε πάει στην Καλιφόρνια πριν? Ναι, το επισκέφτηκα το περασμένο καλοκαίρι και ήταν απολύτως εκπληκτικό. Έχω ακούσει τόσα πολλά υπέροχα πράγματα για τα διαφορετικά τοπία του. Πράγματι. Από τις παραλίες μέχρι τα βουνά, υπάρχει κάτι για όλους. Είμαι ιδιαίτερα ενθουσιασμένος με την ιδέα της εξερεύνησης των εθνικών πάρκων. Θα έπρεπε. Το Yosemite και το Σαγκόια είναι προορισμοί που πρέπει να δείτε. Ακούγεται απίστευτο. Θα ήθελα πολύ να κάνω πεζοπορία και να απολαύσω τη φυσική ομορφιά. Δεν θα το μετανιώσεις. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι μαζί κάποια μέρα. Ορίστε για περιπέτειες στην Καλιφόρνια και για να δημιουργήσετε αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 16. Ιστορικές διαδρομές. Η οικογένεια Ingalls είχε αρκετά το ταξίδι. Μετακόμισαν από το Μιζούρι στο Κάνσας το 1869. Ναι, και μετά επέστρεψαν στο Ουισκόνσιν. Πρέπει να ήταν μια μεγάλη περιπέτεια. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν σε μια τόσο ταραχώδη περίοδο. Απολύτως. Αναδεικνύει την ανθεκτικότητα των οικογενειών εκείνα τα χρόνια. Είναι συναρπαστικό πως οι εμπειρίες τους διαμόρφωσαν τη ζωή και τις ιστορίες τους. Πράγματι. Κάθε κίνηση έφερνε νέες ευκαιρίες και εμπόδια για να ξεπεραστούν. Ίσως θα έπρεπε να εξερευνήσουμε περισσότερα για τη ζωή τους και το ιστορικό της πλαίσιο. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Η ιστορία συχνά μας διδάσκει τόσα πολλά. Να αποκαλύψουμε το παρελθόν και να μάθουμε από αυτούς που ήρθαν πριν από εμάς. Μάθημα 17. Συζητήσεις για την υγεία. Μιλήσατε με τον γιατρό σας για τις ανησυχίες σας.
Ναι, το έκανα. Τι είπε? Ανέφερε ότι δεν ήταν πολύ σοβαρό, κάτι που ήταν ανακούφιση. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Είναι πάντα παρήγορο να το ακούς αυτό. Απολύτως. Νιώθω πολύ καλύτερα γνωρίζοντας ότι είμαι καλά στην υγεία μου. Είναι απαραίτητο να παραμείνουμε στην κορυφή της υγείας μας και να ζητήσουμε επαγγελματική συμβουλή. Συμφωνώ απόλυτα. Οι τακτικοί έλεγχοι μπορούν να αποτρέψουν σοβαρά προβλήματα στη γραμμή. Ας κάνουμε ένα σύμφωνο να δώσουμε προτεραιότητα στην υγεία μας μαζί. Να διατηρούμε την ευημερία μας και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 18. Θεμελιώδεις εμπειρίες. Υπάρχουν στιγμές που οι στρατιώτες έχουν έρθει αντιμέτωποι με ομικρόν με τόνο, τι είναι θεμελιώδες στη ζωή. Ναι, αυτές οι εμπειρίες συχνά οδηγούν σε βαθιές σκέψεις για την ύπαρξη. Είναι εντυπωσιακό πως οι αντικσοότητες μπορούν να αποκαλύψουν αυτό που πραγματικά έχει σημασία για εμάς. Απολύτως. Πολλοί στρατιώτες βρίσκουν νέες πηγές δύναμης και σκοπού μέσα από τους αγώνες τους. Είναι εμπνευσμένο να παρακολουθείς πως οι άνθρωποι μπορούν να βγουν από τις προκλήσεις με ανανεωμένη σαφήνεια. Συμφωνώ. Ίσως θα πρέπει να εξερευνήσουμε ιστορίες ανθεκτικότητας και μεταμόρφωσης. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η κοινή χρήση τέτοιων αφηγήσεων μπορεί να εμπνεύσει άλλους. Εδώ πρέπει να γιορτάσουμε το ανθρώπινο πνεύμα και την ικανότητά του για ανάπτυξη. Ναι. Μακάρι να συνεχίσουμε να μαθαίνουμε από αυτές τις δυνατές εμπειρίες. Μάθημα 19. Έρευνα επιλογών. Όχι ακόμη. Εξακολουθώ να ερευνώ μερικές επιλογές για το επερχόμενο έργο μας. Κάποια πρόταση για το που να κοιτάξω. Συνιστώ να ελέγξετε τις ηλεκτρονικές βάσεις δεδομένων και τα αξιόπιστα άρθρα για αξιόπιστες πληροφορίες. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη αρχή. Συχνά βρίσκω πολύτιμες γνώσεις σε ακαδημαϊκά περιοδικά. Απολύτως. Μπορούν να παρέχουν βάθος και πλαίσιο που είναι αρκετά διαφωτιστικό. Θα φροντίσω να εξερευνήσω αυτούς τους πόρους. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Καλώς ήρθες. Ας μοιραστούμε τα ευρήματά μας καθώς προχωράμε. Εδώ είναι ενδελεχής έρευνα και επιτυχημένα αποτελέσματα. Ναι. Ήθε οι προσπάθειές μας να μας οδηγήσουν σε διορατικές ανακαλύψεις. Μάθημα 20. Δημόσια ομιλία. Έπρεπε να κάνω μια ομιλία την περασμένη εβδομάδα. Ήταν αρκετά τρομακτικό. Πώς πήγε? Σε άκουσα να μιλήσεις σε 300 άτομα. Πράγματι μιλούσα μπροστά σε ένα μεγάλο ακροατήριο, και ήταν συναρπαστικό και εκφοβιστικό. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ποιο ήταν το θέμα της ομιλίας σας? Μίλησα για τη σημασία της συμμετοχής στην κοινότητα και του εθελοντισμού. Ακούγεται πολύτιμο μήνυμα. Πώς προετοιμάστηκες γι' αυτό? Έκανα μεγάλη εξάσκηση και μάλιστα οραματιζόμουν τις αντιδράσεις του κοινού μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Εδώ είναι να νικήσετε τους φόβους και να μοιραστείτε σημαντικές ιδέες. Ναι. Ήθε και οι δύο να συνεχίσουμε να βελτιώνουμε τις δεξιότητες δημόσιας ομιλίας μας. Μάθημα 21. Συζήτηση για τη μοναρχία. Σε ορισμένες χώρες, υπάρχει μια συζήτηση για το μέλλον της μοναρχίας. Ναι,
Έχω παρατηρήσει ότι ο Καναδάς, η Αυστραλία και η Νέα Ζηλανδία εξακολουθούν να διατηρούν δεσμούς με το βρετανικό στέμμα. Είναι ενδιαφέρον να βλέπουμε τέτοιες συζητήσεις να ξετυλίγονται, δεδομένου του ιστορικού πλαισίου. Απολύτως. Κάθε χώρα έχει τη δική της μοναδική σχέση με τη μοναρχία. Αναρωτιέμαι πως η κοινή γνώμη επηρεάζει αυτές τις συζητήσεις για το μέλλον της. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Οι φωνές των πολιτών είναι καθοριστικές για τη διαμόρφωση της διακυβέρνησης. Ίσως θα έπρεπε να παρακολουθούμε στενά τις εξελίξεις σε αυτές τις χώρες. Εδώ είναι να κατανοήσουμε την πολυπλοκότητα της διακυβέρνησης και την πολιτιστική της σημασία. Ναι. Μακάρι να συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για τον κόσμο γύρω μας. Μάθημα 22. Δημιουργία λίστας. Τέλειος. Πρέπει να κάνουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε πριν πάμε για ψώνια. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η κατοχή μιας λίστας μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Πράγματι. Αποτρέπει εκείνες τις στιγμές που φτάνετε στο ταμείο και συνειδητοποιείτε ότι ξεχάσατε κάτι σημαντικό. Ακριβώς. Συχνά διαπιστώνω ότι η εγγραφή πραγμάτων κάνει τις αγορές πολύ πιο αποτελεσματικές. Ποια αντικείμενα πιστεύετε ότι πρέπει να είναι οι κορυφαίες προτεραιότητές μας? Πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε με τα απαραίτητα, όπως είδη παντοπολίου και οικιακά είδη. Ναι. Και ίσως θα πρέπει επίσης να συμπεριλάβουμε μερικές λιχουδιές για τον εαυτό μας ως ανταμοιβή για τη σκληρή δουλειά μας. Συμφωνώ απόλυτα. Λίγη απόλαυση μπορεί να κάνει την εμπειρία αγορών πολύ πιο ευχάριστη. Εδώ είναι να δημιουργήσετε την τέλεια λίστα αγορών και ένα επιτυχημένο ταξίδι. Μάθημα 23. Ατυχήματα στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, ξεκίνησε τέλεια, αλλά είχα μια μικρή ατυχία στο αεροδρόμιο. Όχι. Τι συνέβη? Ελπίζω να μην ήταν πολύ σοβαρό. Άφησα κατά λάθος το φορητό υπολογιστή μου στο σημείο ελέγχου ασφαλείας. Αυτό ακούγεται αγχωτικό. Καταφέρατε να το ανακτήσετε? Ευτυχώς, ναι. Το κατάλαβα εγκαίρος και έτρεξα πίσω να το πάρω. Χαίρομαι που το ακούω. Η απώλεια σημαντικών αντικειμένων μπορεί να είναι αρκετά νευρική. Πράγματι. Μου έμαθε να ελέγχω τα υπάρχοντά μου πριν προχωρήσω. Αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα. Ίσως θα πρέπει να έχουμε πάντα μια λίστα ελέγχου για ταξίδια. Απολύτως. Εδώ είναι για πιο ομαλά ταξίδια και αποφυγή μελλοντικών ατυχιών. Μάθημα 24. Κόμψα μπλέιζερ. Ψάχνω για άνετα ρούχα σήμερα. Τι γίνεται με εσάς? Ψάχνω για ένα κομψό μπλέιζερ. Είναι απαραίτητο για τις επόμενες συναντήσεις μου. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Ένα καλό μπλέιζαρ μπορεί να αναδείξει σημαντικά κάθε ντύσιμο. Απολύτως. Θέλω κάτι που όχι μόνο να φαίνεται επαγγελματικό, αλλά και να νιώθω άνετα. Ίσως θα έπρεπε να ελέγξουμε μερικά καταστήματα μαζί. Θα μπορούσα να πω τη γνώμη μου. Θα το εκτιμούσα αυτό. Είναι πάντα ωραίο να έχεις ένα δεύτερο σετ ματιών για συμβουλές μόδας. Ας βρούμε ένα μπλέιζερ που είναι ταυτόχρονα κομψό και λειτουργικό. Εδώ είναι να ανακαλύψετε τα τέλεια κομμάτια που αναδεικνύουν τη γαρνταρόμπα μας. Ναι. Ήθε η περιπέτεια των αγορών μας να είναι επιτυχημένη και ευχάριστη. Μάθημα 25. Αγορά αγορών.
Απολύτως. Το ταμείο μας βρίσκεται ακριβώς στην είσοδο, κάτι που κάνει το check-out βολικό. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Εκτιμώ πάντα μια απλή εμπειρία αγορών. Ναι. Εξοικονομεί χρόνο και μας επιτρέπει να φύγουμε με τις αγορές μας γρήγορα. Ακριβώς. Επιπλέον, μας δίνει περισσότερο χρόνο να εξερευνήσουμε άλλα καταστήματα, αν το επιθυμούμε. Ίσως θα πρέπει να ρωτήσουμε τον ταμεία, εάν υπάρχουν ειδικές προσφορές σήμερα. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Ποιος δεν αγαπά μια καλή συμφωνία? Πράγματι. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την εμπειρία αγορών μας, σωστά. Απολύτως. Εδώ είναι να βρείτε υπέροχα αντικείμενα και φανταστικές προσφορές. Ναι. Ας απολαύσουμε κάθε στιγμή αυτού του ταξιδιού για ψώνια. Μάθημα 26. Συνταγματικές αλλαγές. Στο Derbyshire Northeast, ο Κάπα Μπόρνς ανέφερε ότι θέλουν ένα σύνταγμα αμερικανικού τύπου. Αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα οπτική. Αναρωτιέμαι τι όθησε αυτή την επιθυμία για αλλαγή. Ναι. Φαίνεται ότι οι άνθρωποι αναζητούν ένα σύστημα που δίνει έμφαση στα ατομικά δικαιώματα και ελευθερίες. Πράγματι. Το Αμερικανικό Σύνταγμα έχει χρησιμεύσει ως πρότυπο για πολλές δημοκρατίες σε όλο τον κόσμο. Ίσως πιστεύουν ότι ένα τέτοιο πλαίσιο θα προστατεύσει καλύτερα τα συμφέροντά τους. Αυτό θα μπορούσε να είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό πως διαφορετικά πολιτικά συστήματα μπορούν να επηρεάσουν την κοινωνία. Αναρωτιέμαι πως αυτή η επιθυμία για αλλαγή θα επηρεάσει την τοπική διακυβέρνηση προς τα εμπρός. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε αν μπορούν να εφαρμόσουν με επιτυχία αυτές τις αλλαγές. Εδώ είναι η συνεχιζόμενη εξέλιξη των πολιτικών συστημάτων και οι επιπτώσεις τους στους ανθρώπους. Μάθημα 27. Συναισθηματικά αντικείμενα. Έχετε δίκιο. Είμαι βέβαιος ότι θα βρω κάποια αντικείμενα με συναισθηματική αξία για το κουτί της μνήμης μου. Αυτό είναι υπέροχο. Αντικείμενα με προσωπική σημασία μπορούν να ξυπνήσουν δυνατές αναμνήσεις. Απολύτως. Σκοπεύω να συμπεριλάβω φωτογραφίες και γράμματα που σημαίνουν πολλά για μένα. Αυτές είναι τέλειες επιλογές. Κάθε στοιχείο θα πει μια δική του ιστορία. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να διατηρήσουμε αυτές τις αναμνήσεις για το μέλλον. Ναι. Ένα κουτί μνήμης μπορεί να χρησιμεύσει ως μια όμορφη υπενθύμηση των ταξιδιών μας. Ίσως θα έπρεπε να μοιραζόμαστε τα κουτιά μνήμης μεταξύ μας μόλις γεμίσουν. Ακούγεται σαν μια ευχάριστη ιδέα. Εδώ είναι να αγαπάμε τις αναμνήσεις μας μαζί. Ναι. Ας δημιουργήσουμε διαρκή αναμνηστικά που αντικατοπτρίζουν αυτό που είμαστε. Μάθημα 28. Η δύναμη της ισοπαλίας. Ναι, σίγουρα μια γραβάτα προσθέτει μια νότα επισημότητα σε κάθε ντύσιμο, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μεταμορφώνει ένα κανονικό πουκάμισο σε κάτι αρκετά εκλεπτισμένο. Η επιλογή ενός συντηρητικού σχεδίου είναι συχνά μια σοφή απόφαση για επαγγελματικά περιβάλλοντα. Πράγματι. Τα κλασικά χρώματα και τα διακριτικά σχέδια μπορούν να μεταδώσουν αυτοπεποίθηση και επαγγελματισμό. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν οι άνθρωποι υποτιμούν τον αντίκτυπο τέτοιων αξεσουάρ. Το κάνουν πραγματικά. Μια καλά επιλεγμένη γραβάτα μπορεί να γίνει η αρχή της συζήτησης σε εκδηλώσεις. Ίσως θα έπρεπε να εξερευνήσω μερικούς νέους δεσμούς για να βελτιώσω περαιτέρω την γαρνταρόμπα μου. Ακούγεται σαν υπέροχη ιδέα.
Μια φρέσκια γραβάτα μπορεί να αναδείξει το στυλ σας αμέσως. Εδώ είναι να αγκαλιάσετε το στυλ και να δημιουργήσετε μόνιμες εντυπώσεις. Μάθημα 29. Θαλάσσια ζωή. Έχετε δει ποτέ έναν ωκεανό γεμάτο μεγάλους γυρίνους? Οφείλω να ομολογήσω, δεν το έχω κάνει. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Αυτοί οι γυρίνοι περνούν αρκετά χρόνια στο νερό προτού εξελιχθούν σε ταυροβάτραχους. Αυτό είναι αρκετά αξιοσημείωτο. Είναι ενδιαφέρον πώς υφίστανται μια τέτοια μεταμόρφωση. Ναι. Η διαδικασία της μεταμόρφωσης είναι πραγματικά ένα θαύμα της φύσης. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο διαφορετικό πρέπει να είναι το οικοσύστημα όταν μεγαλώσουν αυτοί οι γυρίνοι. Ακριβώς. Καθώς οριμάζουν γίνονται βασικοί παίκτες στο περιβάλλον τους. Ίσως θα έπρεπε να επισκεφτούμε μια κοντινή λίμνη για να παρατηρήσουμε μόνοι μας γυρίνους. Ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Εδώ είναι για να ανακαλύψετε τα θαύματα της φύσης. Μάθημα 30. Έβρεση οδηγιών. Μεγάλος. Μπορείτε επίσης να μου δώσετε οδηγίες για το πλησιέστερο φαρμακείο? Σίγουρα. Είναι μόλις λίγα τετράγωνα πιο κάτω, στην αριστερή πλευρά. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Κανένα πρόβλημα. Είναι πάντα καλό να βοηθάς έναν φίλο που έχει ανάγκη. Θεωρώ ότι το να έχεις ένα φαρμακείο κοντά είναι πολύ σημαντικό για επίγουσες περιπτώσεις. Απολύτως. Είναι παρήγορο να γνωρίζουμε ότι η βοήθεια είναι πρώτον πυλών. Ίσως θα έπρεπε να εφοδιάσω με κάποια απαραίτητα όσο είμαι εκεί. Ακούγεται σαν σοφή απόφαση. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος. Να παραμείνετε υγιείς και να έχετε γρήγορη πρόσβαση στις απαραίτητες προμήθειες.